και με τα όπλα του οχτρού γύρισε βήμα-βήμα πίσω στα Νόγια να φυλάξει το χωριό του, να φυλάξει την Κρήτη από τη φοβερότερη μάχη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Λαβωμένη ελευθεριά, δίχως ελπίδα, βαριά χτυπημένη, την άσπασε στα χέρια του, την κοίταξε στο ασημένιο μαχαίρι του, που καθέφτιζε στην αγωνισμένη λεπίδα, το νεκρό γιο του. Ήταν τα σπίτια μου άσπρα γαρίφαλα και τα κορίτσια ζευμά. Είχαν αρμύρα στο τύλι στα μάτια τους και έγανε την ύπουλμένη. Και τα παιδιά μου τα γόνικα τα ξελοκιάσανε. Ήταν ο τόπος μου σαν το χαμόγελο όνειρο καθημερινό. Κάποιος τον πούλησε, κάποιος το ρήμαξε σαν δανεισμένη πραμάτια. Τώρα τα γόρια μου πέσουν το θάνατο τα χαρακώματα. Μες στο σκοτάδι βλέπεις τις λάμψεις των πυροβολισμών και η παλιά πόλη ατυχεί από κραυγές και ουλιακά πόνου. Είναι η τρίτη μέρα και η μάχη μένεται λιθαλέα. Οι γέροι, οι γυναίκες και τα παιδιά ρίχνονται στον πόλεμο για να κρατήσουν το Ηράκλειο. Δεν διστάζουν να υποστούν τα πάνδυνα, ανταλλάσσοντας την επίγεια ζωή τους με την αθάνατη ελευθερία. Αν είχαμε αρκετά πολεμοφόδια, θα τα καταφέρναμε. Και τα παλικάρια μας είναι ακόμα στα σύνορα. Οι εκρήξεις υφιάζουν το χαράκωμα που είμαστε χωμένοι. Τα μάτια μου και το στόμα μου γέμισαν σκόνη και τετραδάκια. Θεέ μου, σχεδόν δεν βλέπω. Γύρω μου όλα σχηματίζονται σε συντρίμμια και τα τυχώματα του χαρακώματος γκρεμίστηκαν πάνω κάθε νιάτρο. Αγρίμια, τριμάδα μου, αγρίμια, τριμάδα μου, λάψια, λάψια μου, να με προφετά Μα
Στις 24 Μαΐου άρχισε να βρέχει. Μάλιστα, να βρέχει Γερμανούς. Την ημέρα εκείνη και μόνο, οι απώλειες της 7ης μεραρχίας Αλεξιτοτιστών ήταν οι μεγαλύτερες από το σύνολο των γερμανικών στρατευμάτων. Τίποτα, μα τίποτα δεν προϊόνιζε την μέρα που ερχόταν. Κάθισα κάτω από μια ελιά, μην ξέρω τι να πάω. Ο ουρανός γεμίζει αεροπλάνα και βοή. Και ένα μούγκρι, άσο το πλησιάζει. Πόσα είναι, Θεέ μου. Ίσταση μάχη. Ίσταση αντίσταση. Στενή ελεύθερη γη. Ξαφνικά, ακούγεται μια τρομερή κραυγή. Πέσου! Πέσουν φώναξε. Και ένα σήκωσα. Από φωνές ανακατωμένες αλόκοτες. Σαν άβγαιναν το στόμα κάποιου δράκοντα. Πέσου! Πέσου! Άρπαξα το φτιάρι και όρμηξα. Είναι απρόψεις και ανεπιθύμητες οι σκέπτες. Και τους υποδεχόμαστε ανάλογα. Μα οι στρατιές του Χίτλερ πιάστηκαν. Οι ελπίδες τριμαρτίζονται. Το μάλεμε έτρεψε. Τα κανόνια πολεμάνε και οι άνθρωποι πεθαίνουν. Τα κανόνια τραγουδάνε, μα οι έμποροι σωπαίνουν. Τόνουνε τόνος κάνουν να τους αναλώνουν. Κάποιος δεν τα σταμάτησε, εδώ και χίλια χρόνια. Από μεσήμερο, 28 του Μάη, οι Γερμανοί πήραν χθες τα Χανιά και σήμερα το Ρέθενο και οι Ιταλοί τούτη την ώρα αποβιβάζονται στο Λασίγκι.
Οι καμπάνες έχουν πέσει. Συνεχώς φωτιές και καπνοί. Οι νεκροί πληθαίνουν και μένουν άχαστοι. Και όλοι είναι στους δρόμους. Τρέχουν, φωνάζουν, ψάχνουν για όπλα. Καταργούνται τους εγκληματίες που ξεσήκωσαν τούτον εδώ τον πόλεμο. Σταπλωμένος νεκρός, ένας Μαωρί κρατάει σφιχτά το τουφέκι του. Στη ζώνη του ένα κριτικό μαχαίρι γεμάτο με αίμα. Τα μάτια του ορθάνου κοιτούν τον ουρανό της μακρινής πατρίδας του. Για αντίκρι του, σε ένα πέτρο, κρέμεται ένας Γερμανός αλεξιπτωτιστής. Νεκρός κι αυτός, με το αλεξίπτωτό του να ανεμίζει στα φλάπορο θανάτου. Και ανάμεσά τους, ένας άλλος Μαωρί, βουβός και ακίνητος. Μονάχα ένα δάκρυ κατεβαίνει αργά στο πρόσωπό του. Ένα σφύριγμα ψίζει τον ουρανό και μετά κρατάζει ο κόσμος. Θα πόνει το φως. Πόσο θα αντέξουμε. Πια τα καλούνια κέρασαν καινούργια πόλεμα. Όχι από τον κόσμο με γραφά και από τα καλούνια που δεν πάμε και οι άνθρωποι πεθαίνουν. Τα καλούνια τραγουδά μα οι έμποροι σοβαίνουν. Τα καλούνια κέρασαν καινούργια πόλεμα. Όχι από τον κόσμο πέρασαν και από Τα χωριά της Ηθίας είναι άδεια. Σαν να έχουμε πεθάνει όλοι. Όμως τα τζάκια είναι ακόμα ζεστά και το ψωμί άκοφτο στο τραπέζι. Ο εχθρός είναι παντού. Οι σφαίρες στηρίζουν αδιάκοπα μέσα στα λιόδετρα. Πόσο μόνοι είμαστε. Τα μάτια του είναι ανοιχτά και κατάμαυρα. Αναφοβέριζε τον ερχομό του θανάτου. Το σώμα του χτυπημένο από τα θράσματα της χειρομβοβίδας και το χώμα τριγύρω είχε βάψει από το αίμα. Χαμογελάει. Δεν ξέρω αν χαμογελά σε μένα ή στο θάνατο που φτερουγίζει για να τον πάρει. Τώρα μόνο οι ατάρτες μας προστατεύουν. 30 Μαΐου. Το τελευταίο βόλι. Η μάχη τελείωσε. Μετρήσετε τα μετρήσετε τα νήματα, μετρήσετε τα μνήματα.
Solana Abrede Solana Abrede Keri Solana Abrede Nadibiro Otseni Nadibiro